Μια παλιά εκδήλωση. Πάμε να κάνουμε μια πλακέτα, να κάνουμε μια απόλυτα. Ποιοι είμαστε? Εσύ ο Δήμος, ο Μπάμπης Και αυτή το κάτι. και ο Τζόρτζης. Ο Σιώτας είναι στην Κομοτηνή. Ο Στέφανος έχει ένα πρόβλημα με τη μέση του. Ο Φεΐμογλου λογοδόθηκε. Πάλι. Πάλι, καλά, παρέστο αυτό. Ε, Ας παντρευτεί τουλάχιστον να ξέρουμε πότε πάμε. Ναι ρε παιδί μου, ναι. Πασχάλη, γιατί δεν με θέλει? Θέλεις? Έλα Πασχάλη, έλα. Δεν κουπάλεις, γιατί δεν με θέλει? Έλα ανάμεσα, έλα. Πες μου γιατί δεν με θέλει. Έλα, πες. Ξέρεις, κολλητάρια είμαστε, δεν θα πω σε κανέναν τι είχες κάνει. Μαλάκα, στα αμύγδαλα τίποτα, αποδείξεις τίποτα. Ούτε αποδείξεις στα αμύγδαλα, είχες ούτε τίποτα. Ιστορικά το κάτω ήταν η απόδειξη. Τον έχετε φάει τον άνθρωπο. Πολύ πληγούμενος. Στράτο, γιατί ρωτάς τέτοια πράγματα, Για να μάθει ρε μαλάκα, τι γιατί. Είδες πως συμπεριφέρονται στον εθελοντή. θέλω να τις είσαι, sorry. Έχω φοβερό τύπο να ξέρεις. Ποιος? Εσύ πάλι. Είμαι φοβερός τύπος. Εσύ πάλι. Θέλουν όλες τους σκοπούς. Ισχύει. Σε έπραξες. Όλες. Το ένιωσες δηλαδή. Δεν θέλουν όλες. Μετά πεις τα μαλάκα να πει. Λοιπόν, ποιο δοκάρι θέλεις πρώτο? Άκου το δεξί σου. Άκου το αριστερό σου. Μία φορά θα σου πω, Κάπου χαμηλά. Εκεί. Εδώ. Εδώ. Λοιπόν, Δήμο, περνούσε ένα κοπάδι φάσης. Εδώ. Ναι, έλα. Εδώ. Εντάξει. Γεια. Γιώργο. Μπράβο Γιώργο. Σαν ένα. Είμαι σίγουρος ότι αυτό που μόλις έκανες δεν μπορείς να το ξανακάνεις. Και την άλλη φορά το ίδιο μου πεις. Ξανακάτω. Δεν ξέρω αν μου το μπορείς. Πού πήγε αυτό? Αυτό πήγε στη δεξιά μου γωνία, έγλειψε το δοκάρι και μπήκε μέσα. Τι λέτε ρε παιδιά. Και για να μην υπάρξει τραυματισμός, αν πλησιάζετε, θα λένε και αυτές βόη. Έλα Σιώτα! Βόη! Κάνε τώρα στο στράτο φόρκαλ! Καλό κοντρόλ που μπαίνεις στο φόρ, Μπάμπη, πρώτος εσύ. Αριστερά, αριστερά. Πόσο βλάκεψη, βόη. Ξυπλάτη με ρίχνει γαμό. Έλα στράτο, έλα. Έβγαλα την άλλη Γιώργο. Κάνει κοντρόλ, μόνο στα 6 μέτρα. Τέρμα εδώ, τέρμα εδώ. Έλα Μιτσάρα, παίξε. Βόη. Πέρασε ο Μίτσος, πέρασε. Πού βρε Δημήτρη, πού δεν ακούς. Έφτασες στη γραμμή. Θες να μου βάλεις γκολ από τη γραμμή του κόρνερ. Βόη. Προσεκτικά. Προσεκτικά εδώ. Βόη. Μπράβο ρε στρατώτη, δεν μπήκε. Βόη. Δεν με νοιάζει. Εσωτερικά. Βόη. Πάρ' το να τα τσεκά. 2 μέτρα. Πέρασε Σιώτα. Κάλτον τώρα. Κάλτον. Έξω. Έλα, Θοδωρή. Βόη, ναι, Ρόκι.
Βόη! Μπράβο, Δήμο! Μπράβο, Δήμο! Πάμε! Δεν βγείτε, Δήμο, δεν βγείτε! Τώρα κατεβαίνει ο Σάκης από τα αριστερά. Έλα, Σάκη, εδώ. Έλα, δεξιά. Τέλος, ημίχρονο. Πίσω, Δήμο, πίσω. Η πόρτα είναι πίσω. Λέγε ρε, τι θες. Τι θες, λέγε. Νερό, φέρε. Ζεστά, έτσι. Θέλει κανείς άλλος νερό. Σιγά, σιγά. Έλα. Ζεστό. Ένα ή δύο, πόσο θες. Ένα. Πήγα μήπως και το γλιτώσω. Χιούβρο, ο δεινός δεν χάνει τίποτα. Πιστόλι που βάλω. Τι φοράς κάτω τη φανέλα. Θώρακα. Bulldog. Αλεξίσουερο. Ναι, καλά. Λες και μπορούσα να μοιράσω εγώ την μπάλα. 3 παίκτες, ο ένας στην άμυνα στα 6 μέτρα ημίνεκρος, ο άλλος να τρέχει πάνω κάτω και να μην ξέρω τι να τον κάνω, να του δώσω μπάλα, να μην του δώσω μπάλα. Και εσύ καρφωμένος στα 7 μέτρα στο φόρ με 3 άτομα μπροστά σου. Όταν σε έλεγα βγες, μου έλεγες μη μιλάς. Όταν προσπαθούσα να την περάσω και πήγαινε στον Μπάμπη, μου έλεγες δεν πέρασε, μην μου την ξαναδώσεις. Μην τρελαίνεις τώρα. Πόσες φορές πήρα μπάλα στο πλάι, τρέλα πουλά. Μια χαρά πήρες μπάλα στα πλάγια όποτε Πόσες φορές έβγαινες. πήρα μπάλα. Όποτε έβγαινες στα πλάγια έπαιρνες μπάλα. Εντάξει. Και θες να σου πω και το άλλο. Μπάλα είσαι. Όλη την εβδομάδα είμαστε στην πρέσα. Άμα δεν πούμε και μια κουβέντα παραπάνω εδώ, τότε να το κλείσουμε και να πάμε όλοι μπαλέτα. Ρε φίλε, Γουστάρεις να πάμε μπαλέτο. οι πρώτοι που βρίζουμε εμείς είμαστε. Μαλάκα, δεν σε έκανα παρατήρηση. Όχι, παρατήρηση με κάνει. Και τι θες τώρα να σιγαμίσουμε. Καλά, παρατήρχομαι ρε. Έλα. Δήμο, με πάτε ρε μαλάκι στο Ελιά Λεμόνι. Πού πες. Ελιά Λεμόνι, εγώ δεν πάω. Εκτός από το Ελιά Λεμόνι, όπου Καλά ρε, ο Δήμο έκανε τέτοια δουλειά. Ό,τι γουστάρουν, Αυτές οι κοπέλες είναι δίδυμες. έχω τρίδεμες, έχω κι Όχι, μήπως άκουσες την έκθεση στην είναι κολόγιο. Τι είναι δίδυμες αδερφές, είναι Σήμερα οι ομάδες πώς είναι, ξέρει κανείς, ναι. Είστε με τον Στράτο, τον Γιάννη και τον Μάριο. Γιάννη μαζί είμαστε. Να σου δώσω μία στολή του πυρσού όμως, την κανονική. Για να την έχεις τέτοιο, οκ. Δεν άκουσα ξέρω που θα σας καλυτερεύσω καιρό. Υπάρχει και ψυχτικό, υπάρχουν και πάτσες για όποιους θέλει. Ο Παρασκευάς που δεν έχει μάσκα θα βάλει πάτσες. Όχι, δεν το. Ναι. Όχι, είπα. Ναι, είναι στοίχημα. Όχι, είπα. Έλατε. Τι όχι, Δεν θέλω, παιδιά. τι δεν θες αγόρι μου. Γίνεται να μην δεν βάζεις τα μάτια σου τέτοιο πράγμα. Είναι σε στοίχημα. Είναι σαν επίσημο παιχνίδι. Τι λες τώρα. Ρε πάρε σε στοίχημα παίζουμε. Όχι, αγόρι, δεν καταλαβαίνεις ελληνικά. Πάμε. Πάμε αγόρι, μπράβο σου, πάνε τα αστρώματα. Πάνε. Ναι. Είσαι γεννημένο πάω και εσύ, πάμε. Άμα δεν την παίρνει πάλι εδώ θα αυτό αρχίζει. Αυτά τα βάλουμε, μήπως θα ξαναχρειαστούμε άλλη φορά. Περίσσεψαν. Ωραία. Κύριε Πασχάλη. Η πόρτα είναι εκεί πέρα. Έχουμε καινούριο. Γύρω από σένα. Όχι. Θα μου κάνεις. Εσύ το είπες, ποιος ξέρει. Άντε ρε, μην παίξουμε μισά ώρα. Δυο μισά ώρα θα παίξουμε. Ποιος ξέχασε, κάποιος ξέχασε ένα ελάσα διανεμικό με κλειδιά μέσα. Ο Πάριστα που ξέχασε.
από εδώ, είτε από εδώ, πέφτεις πρώτος εσύ. Άντε, άντε. Μόλις τον αναλάβω εδώ, εσύ φεύγεις και πας πίσω. Τώρα σε δευτερόλεπτα αρχίζουμε. Όπως λέω εγώ, Έβγαλε, ο Στράτος έχει. Πέρασε, ο Δήμος είναι βάση, εσύ θα παρώ. Εσύ το δικό. Μπράβο. Όχι και οι δύο. Πας, γύρνα σε μένα, γύρνα σε μένα. Ωραία, μπράβο. Πάνε κοντά, κοντά, κοντά. Τώρα, βόη. Πάνε Δήμο. Έλα, πας, καθαρά. Έξι, πέντε. Έβγαλε, πιότα. Έλα, πας. Με βόη, καθαρά. Έλα, πέστε. Εκεί, πέστε. Γιατί ποιος έχω το παγγελές, Δεν είπα εγώ, ρε Δήμο. Ρε Δήμο. Και εγώ το άκουσα. Ελάτε. Βάστε, έλα εδώ για το κόρνερ. θέλω να σου πω ψέματα γιατί... Έλα, βάστε, έλα για το κόρνερ. Έχεις τα μέσα. Σου πήρα το πόδι, το Ωραία, λέω. εσύ πέφτεις. Αλλά όχι που δεν μίλησα. Βόη δυνατά. Το πόδι στο πήρα, στο λέω εγώ. Κάτσε, Πασχάλη. Έτσι, άμυνα. Ωραία, σε τόξο. Βόη. Από μέσα. Μίλησε το Πιότα την άμυνα. Έλα, μάμη, σιγά προς τα πίσω, μην και τα σκηνώνουμε μπροστά. Ποιος κάνει τα σκηνώνει μου, πάνω κάτω από τη λέκα. Έτσι, μπράβο, πάνω κάτω θέλω να στη λέκα. Τι ψαρώνεις. Δυνατά. Έλα, δεξιά κάποιος, δεξιά. Άστη να βγει. Άστη να βγει, είναι μόνη της. Πέρασε, Γιώτας και Βόη. Άντε να πούμε. Κανένας δεν μιλάει πίσω. Τι λέει τώρα. Εγώ μόνο εκείνη που σου με πλάκη, που σας έλεγε εμείς πάνω, μα το φταίω εγώ. Σε λέω. Δεν θα αιωνίωσαι. Θέλω να φύγεις και να πας από την άλλη πλευρά. Με συγχωρείς που ξαναχτυπήσεις. Πας, πήγαινε από την άλλη και κάτσε μπροστά από το Σιώτα. Εκεί πήγαινε. Και να είστε έτοιμοι να μπείτε σε περίπτωση που η μπάλα μου φύγει. Άκου το δεξί. Ναι, ακριβώς. Άκου το αριστερό σου και θα πάω από πίσω. Είμαι κέντρο και χαμηλά. Προσοχή δεξιά τώρα. Είναι τελευταίο. Το πάμε. Μπράβο. Μπράβο, τα διέφυγε. Τι είναι, φάουλ είναι, φάουλ. Χρόνο ρε, χρόνο. Εκεί μας, ξανά. Κάνε κοντό, ας το Γιάννη, κάνε κοντό. Έρχονται δύο, Γιάννη, έρχονται δύο. Μπράβο.
Δηλαδή όταν λες εσείς ποιοι είσαστε? Όλοι. Τρεις είμαστε, πώς Δικιά να σας είμαστε, η ομάδα. Και οι δυο οι ομάδες. Γιατί αλλάζουνε? Αλλάζουν μπάλα, ναι, πολύ. Για να ακούσω. Παίζουμε συγκεκριμένους. Όχι, Είσαι προπονητής αυτήν την ομάδα. εγώ βλέπω ότι μια ομάδα αλλάζει μπάλες. Εμείς. Όχι, και οι δυο. Ναι. Και οι δυο. Ποια ομάδα βάζει μπάλες, για πες μας. Πιο πολύ μπάλες αλλάζετε εσείς και είναι λάθος και τις λίγες μπάλες που αλλάζουν ο Στράτος από την μπάλα βρίσκονται. Τι να κάνει. Κατάλαβες, βρίσκονται γιατί έχουν καινούς χώρους. Σε εσάς δεν υπάρχει καινός χώρος. Όταν πάτε να αλλάξετε μπάλα, εσείς έχετε να κάνετε πάντα με τις αντιπάλους. Εγώ δεν κάνω τίποτα. Εγώ κάνω κόνο. Δήμο, πάντα τρεις σε μαρκάρουνε. Πες μου πότε πέρασες. Ας μην είχε νερακάζες, Πασχάλης. Άλλο, κοιτάξτε τώρα, το κήπεδο είναι έτσι όπως είναι. Παλιές περνάνε. Οι παλιές αυτές που περνάνε είναι δυνατές και πανεό. Αυτές Δυνατές γιατί είναι χτιστές. πες μου σε ποια παλιά βρέθηκες Στο πάρει. Ναι, ναι. Πάει πάνω στην μπάλα. Είναι καλός. Καλός. Μαλάκα, εσύ τρέχεις ρε μπάμπη, χαβάνο κάτω. εκεί που έλεγες Γιάννη, μου λες Γιάννη μια Παρασκευά. Ναι, λέω Γιάννη, γιατί και οι δυο ήσασταν καθιερωμένοι. τι να κάνω, Δεν εγώ, έκανε κανείς την ποιος κίνηση. θα πάω? Άμα έβλεπα ότι κάποιος πήγαινε, θα συνέχιζα να λέω το όνομά του. Λέω Παρασκευά, σε βλέπω Μαργαρίτες. Λέω Γιάννη, σε βλέπω, τον βλέπω Παπαρούνες. Τι να κάνω. Πάντως εγώ από τον έστελνα να τον Παρασκευά πάμε να κάνουμε. Πού θα μας κεράσουν τα παιδιά, δεν ξέρω. Δήμο! Δεν Πού θα μας κεράσετε. Δεν έχει τίποτα. Έλα, κάτσε λίγο να σε πάω πίσω την κάμερα. Καλά ρε φτωχέ. Πάτε να πληγείτε την άλλη φορά, εσείς τι κάνατε. Άλλη ρε μαλάκα, είσαι και εσύ. Κάντε τρέπεσαι Εγώ λίγο. από την άλλη μεριά ήμουν ένας τους κερδισμένους. Και κανονικά ο έντος ήταν κόκκινο λευκό. Έτσι. Τηλέφωνο. Πάμε. Δεν είναι ενδιαφέρον. Παίρνεις ρε μάνα κάποιο γνωστό νούμερο. Άσε, σε ξαναπά. Στράτο. Κάτι 2.31, πω, 4 ώρα, παίρνουν 5. Παίρνουν, εδώ εκεί τέτοιο. Ό,τι ώρα να είναι παίρνουν. Δεν το κάνουν αυτό. Είναι πολιτική της εταιρείας τους.